Η Medfrigo ΑΕ είναι μια ευέλικτη και δυναμική εταιρεία η οποία προσφέρει στους πελάτες τις υπηρεσίες υψηλού επίπεδου στη διεθνή και εθνική μεταφορά με ψήξη, καθώς και στις ολοκληρωμένες υπηρεσίες logistics. Από το 1991 η Medfrigo, έχοντας σαν πελάτες τις περισσότερες εγχώριες εταιρείες ιχθυοκαλλιέργειας, είναι η μεγαλύτερη ελληνική εταιρεία που αναπτύσσει δραστηριότητα στη μεταφορά φρέσκων και κατεψυγμένων προϊόντων θαλάσσης από την Ελλάδα στην Ευρώπη και αντίστροφα. Με επιστοποιημένα και τεκμηριωμένα συστήματα ποιότητας ISO 9001 και ασφάλειας τροφίμων HACCP, καθώς και κωδικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αποθήκευση και συντήρηση, η εταιρεία τηρεί όλους τους κανόνες της ψυκτικής αλυσίδας και υγιεινής. Κεντρική έδρα της Medfrigo είναι η Πάτρα, το κύριο λιμάνι που συνδέει την Ελλάδα με την Ιταλία και όλη την υπόλοιπη Ευρώπη, ενώ διαθέτει και υποκατάστημα στον ασπρόπυργο Αττικής. Διακινεί ένα σημαντικό αριθμό φορτηγών ψυγείων το μήνα, διανέμοντας προϊόντα θαλάσσης φρέσκα και κατεψυγμένα σε περισσότερα από 200 σημεία παράδοσης στην Ευρώπη. Ιταλία, Ισπανία, Πορτογαλία, Γαλλία, Αγγλία, Γερμανία, Ολλανδία, Σλοβενία, Δανία, Τσεχία, με προγραμματισμένες αναχωρήσεις 365 ημέρες το χρόνο. Η πολύχρονη εμπειρία μας στη διανομή, σε συνδυασμό με τους βασικούς μας στόχους που είναι ο εξυγχρονισμός, η ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών και η συνέπεια, αποτελούν εγγύηση για την παροχή ολοκληρωμένων υπηρεσιών μεταφορών και logistics. Η παραγγελία, η παραλαβή, η αποθήκευση και η διανομή αποτελούν τις βασικές υπηρεσίες που προσφέρει η εταιρεία. Συστήματα προηγμένης τεχνολογίας μας δίνουν τη δυνατότητα να παρακολουθούμε συνεχώς την πορεία της κάθε αποστολής και κατ' επέκταση να ενημερώνουμε τον πελάτη σε κάθε βήμα. Η όλη εγκατάσταση υποστηρίζεται από μηχανογραφικές εφαρμογές με εξειδίκευση σε λειτουργίες logistics που επιτρέπουν την πρόσβαση σε όλες τις πληροφορίες από όλους τους εμπλεκόμενους γρήγορα και με ακρίβεια. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τον άμεσο εντοπισμό των εμπορευμάτων, τον μηδενισμό λαθών και κατ' επέκταση τη μείωση του κόστους εργασίας. Εξίσου σημαντική βέβαια για την εταιρεία είναι η πλήρης αναφορά χρόνου παραδόσεων, επιπέδων εξυπηρέτησης και ικανοποίησης πελατών, η οποία και επιτυγχάνεται από την εφαρμογή της εξειδικευμένης μηχανοργάνωσης. Η ευθύνη μας ξεκινάει από την παραλαβή των εμπορευμάτων από τις αποθήκες του πελάτη, με μεταφορικά μέσα της εταιρείας μας ή με συμβεβλημένα μεταφορικά μέσα τρίτων και συνεχίζει μέχρι την παράδοση στον τελικό προορισμό τους. Η εκφόρτωση, η καταμέτρηση και η αποθήκευση των εμπορευμάτων γίνεται στην έδρα της εταιρείας μας. Επιπλέον εργασίες όπως η παλετοποίηση, ενοποίηση, διαχωρισμός φορτίων και παραγγελιοποίηση γίνονται επίσης στην έδρα μας. Τα προϊόντα ταξινομούνται και αποθηκεύονται σύμφωνα με τις συνθήκες που απαιτούνται σε χώρους ελεγχόμενης θερμοκρασίας σε ψυγεία για φρέσκα και κατεψυγμένα προϊόντα με τις προδιαγραφές του HACCP, ώστε να εξασφαλίζεται η υγιεινή αποθήκευση. Τα διακινούμενα και αποθηκευόμενα στους χώρους της Medfrigo εμπορεύματα έχουν ασφαλιστική κάλυψη έναντι των προβλεπόμενων από τον νόμο κινδύνων. Η Medfrigo με το στόλο της παρέχει υπηρεσίες διανομών προς όλους τους προορισμούς όπου γίνεται αποστολή και συλλογή εμπορευμάτων. Ο στόλος της εταιρείας είναι τεχνολογικά άρτιος και άριστα συντηρημένος. Με 34 ιδιόκτητα φορτηγά ψυγεία, όπως και συνεργαζόμενα που ξεπερνούν τον αριθμό των 100 αυτοκινήτων, διαθέτει την ευελιξία και τη δυνατότητα να μπορεί να ανταπεξέλθει σε πλήρη και ομαδικά φορτία. Τα φορτηγά
διαθέτουν όλα τα σύγχρονα συστήματα ελέγχου θερμοκρασίας με ψυκτικούς θαλάμους που έχουν τη δυνατότητα μεταφοράς προϊόντων σε 2 διαφορετικές θερμοκρασίες. Η Medfrigo διαθέτει στις εγκαταστάσεις της πρατήριο εφοδιασμού καυσίμων, πλυντήριο αυτοκινήτων όπου τα αυτοκίνητα όταν ξεφορτώνονται απολυμμένονται σχολαστικά από ένα εξελιγμένο σύστημα απολύμανσης. Διαθέτει επίσης ηλεκτροϊδραυλικές ράμπες φορτοεκφόρτωσης με προσαρμογή σε κάθε ύψος οχήματος, ηλεκτροκίνητα παλετοφόρα και ηλεκτροκίνητα ανυψωτικά μηχανήματα, ψυγεία για φρέσκα και κατεψυγμένα προϊόντα με προδιαγραφές HACCP, γεννήτρια ρεύματος, ηλεκτροκίνητα σάρωθρα καθώς και πλυστικές μηχανές. Το προσωπικό μας στο τμήμα παραγγελιών, στους χώρους αποθήκευσης, στο λογιστήριο, στο δίκτυο διανομής και στη γραμματιακή υποστήριξη είναι ένα από τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Στόχος μας είναι κάθε εργαζόμενος να αξιοποιεί το πλήρες δυναμικό του στη θέση που κατέχει με σκοπό να παρέχει σε πελάτες και συνεργάτες υψηλού επίπεδου υπηρεσίες και γι' αυτό παρέχεται διαρκής εκπαίδευση, τεχνογνωσία και συνεχώς αξιολογείται η αποτελεσματικότητα του κάθε συνεργάτη μας. Η Medfrigo δημιουργήθηκε με ένα όραμα: την παροχή ποιοτικών και ολοκληρωμένων υπηρεσιών στον κλάδο των μεταφορών με ψήξη, καθώς και στον κλάδο των logistics. Το όραμα έγινε πραγματικότητα. Και αυτό γιατί η Medfrigo από την αρχή της ίδρυσής της βασίστηκε σε αξίες και αρχές στις οποίες μέχρι και σήμερα συνεχίζει να στηρίζεται. Αρχές όπως η συνέπεια, η εμπιστοσύνη μεταξύ της εταιρείας και του πελάτη, η συνεχής παρουσία και η αδιάκοπη προσπάθεια για εξυγχρονισμό και εξέλιξη στις υπηρεσίες που παρέχει, θέτουν ως απότερο στόχο την κάλυψη των αναγκών του πελάτη με ταχύτητα, ασφάλεια και αξιοπιστία.